σε απευθείας δίκη ενώπιον του Κακουργιού Δικείου Λευκωσίας που θα συνεδριάσει στις 20 Δεκεμβρίου, παραπέμφθηκαν 4 κατάδικοι και 3 δεσμοφύλακες για τον φόνο του Ντασούν Τσιτάν στις κέντρικες. Για φόνο εκπρομηλέτης, 29χρονος Βεζί Μπατούρ, Κούρδος εκ Τουρκίας, φερόμενος ως δράστης και εγκέφαλος του στιγερού εγκλήματος. Για ανθρωποκτονία, οι 3 τρόφιμοι της πτέρυγας 1α που εκτελούσαν οδηγίες του, ένας Σύρος, ένας Ιρανός και ένας Τούρκος. Και οι 4 θα κατηγορηθούν και για παράνομη κατοχή, χρήση και προμήθεια ναρκωτικών. Όπως προέκυψε από τις έρευνες των ανακριτών του ΤΑΕ Λευκωσίας πριν και κατά τη διάρκεια των πολύωρων βασανιστήριων που υποβαλόταν ο Τσιτάν, οι δολοφόνοι του έκαναν χρήση μεθαμφεταμίνης και κάνναβης που διακινούνταν εντός του σοφρονιστικού ιδρύματος. Ο 29χρονος ζήτησε όπως εκτίσει την κράτησή του στις κέντρικες, αίτημα το οποίο δεν έγινε αποδεκτό, ενώ περιπολικό της ΜΑΘ βρίσκεται επί 24ωρου βάσεως στα κρατητήρια Λακατάμιας λόγω των συχνών ξεσπασμάτων του. Δύο από τους δεσμοφύλακες αναμένεται να κατηγορηθούν για ανθρωποκτονία, ενώ ο τρίτος, ο οποίος ήταν υπεύθυνος βάρδιας την ώρα του εγκλήματος, για πρόκληση θανάτου εξαμελίας. Οι 3 δεσμοφύλακες που φέρονται να έκλειναν τα μάτια στα βασανιστήρια της πτέρυγας 1α δεν έπεισαν τους ανακριτές και θα κατηγορηθούν επίσης για παραμέληση υπηρεσιακού καθήκοντος. Μέχρι την έναρξη της δίκης αφέθηκαν ελεύθεροι με περιοριστικούς όρους. Κατά την έξοδο τους από το δικαστήριο, έγιναν δέχτες χειροκροτημάτων από συναδέλφους τους, που συγκεντρώθηκαν στο χώρο για συμπαράσταση. Για να γλιτώσουν το κατηγορητήριο, οι υπόλοιποι 8 κατάδικοι που συνελήφθησαν για την υπόθεση αποφάσισαν να συνεργαστούν με τις αρχές. Κάποιοι από τους 8 κρατούμενους, οι οποίοι δεν παραπέμφθηκαν, θα χρησιμοποιηθούν ως μάρτυρες κατηγορίας και θα οδηγηθούν για λόγους προστασίας σε ειδικούς χώρους κράτησης. Η διαδικασία διεξήχθη κάτω από δρακόντια μέτρα ασφαλείας, με τους 7 που κάθισαν στο εδόλιο να οδηγούνται ενώπιον του δικαστηρίου συνοδεία μελών του ειδικού αντιτρομοκρατικού λαμού.